Και μιας και μιλάμε για αστυνόμευση. Πρόσχετη τι θα λες, γιατί το διαρκές μας το πάρω πίσω. Λέγε. Με εντολή μου στον Υπουργό Προστασίας του Πολίτη. Σταμάτα. Έλεος. Αποδεσμεύονται μέσα στον επόμενο μήνα 2.500 στελέχη της Ελλάς από τη φύλαξη των δημοσίων προσώπων. Στο διάλογο. Με συγκίνησε ο μαλάκας. Πρώτη δική μου ασφάλεια μειώνεται στο μισό. Στα αρχίδια μου, άντε γεια. Αυτό θα ισχύσει για υπουργούς, βουλευτές, αξιωματούχους. Έχει να γίνει της κολάσεως εδώ πέρα. Δεν ξέρετε με τι μαλάκα έχετε μπλέξει. Αυτοί οι αστυνομικοί πρέπει να είναι στο δρόμο, στα αστυνομικά τμήματα. Δεν έχω δει πιο σιχαμερό ερπετό από σένα στη ζωή μου. Όσο για επιχειρηματίες και άλλους παράγοντες, λυπάμαι. Στο εξής, ας χρηματοδοτούν οι ίδιοι την προστασία τους. Κατάντια, με συγχωρείτε.